Τι να πω. Πες μου, τι να πω. Πες μου. Θα είναι Νικόλα τον Πάλο, πες. Είμαστε τώρα Νικόλα τον Πάλο, λέγε ρε. Και ψήνουμε ψάρια από το Αγίου Μάρκου. Και ψήνουμε ψάρια από το Αγίου Μάρκου. Και μετά. Γιορτάζει του Βαγγέλη και του Βαλάτου και του Νεκτάρι. Γιορτάζει ο Θεός ο Μάρκος, του Βαγγέλη και του Βαλάτου και του Νεκτάρι και του μικρού του Μάρκου, του Βαγγέλη του γιου, που είναι γονάς του. Που είναι γονάς του. Και είδαμε και ψήσαμε τα δίχτυα και ψήσαμε ψάρια και τα ψήνουμε. Ήρθαμε και ψήσαμε τα δίχτυα και ψήσαμε τα ψάρια και ψήσαμε δίχτυα. Πώς το πες. Ψήσαμε τα δίχτυα και ψήσαμε ψάρια και τα ψήνουμε. Ψήσαμε τα ψάρια, ψήσαμε τα δίχτυα. Ψήσαμε ψάρια και τα ψήνουμε τώρα και τα τρώνε. Δεν είναι μόνο να φάνε. Άλλο, λέει. Καφάσα με τα άντερα, τα βάζουμε να πάρει. Λιγούριδες. Άλλο. Είναι τεμπέλες στη ρίζα, είναι στη ρίζα τεμπέλιδες. Ότι μου έβασε ένα κλάδι και νόρτιο. Ξέρω εγώ. Μεγάλη χάση του Αγίου Νικολάου, έκανε ωραία μέρα, πάρα πολλοί κόσμος. Ωραία, πότε τώρα. Αυτά, εγώ περίμενα εγώ κι άλλα. Ψήνουμε ψάρια, τρώμε. Τα καΐκια είναι απέναντι, παρακαλούμε το ρεπόρτερ να γυρίσει εκεί να δει τα σκάφη όλα, να τα καταμετρήσει. Πόσα έχει. Είναι και ένα μισό. Τον Άγιο Νικόλα πάρε. Είναι και ένα μισό. Τον Άγιο Γεωργίου Τεγιάκη. Δευτέρα ή Τετάρτη πάω. Μην το πάρεις μέσα. Δευτέρα πάει το παιδί. Κινούμε και το...